Τι έκανε? Δεν θέλω να το πω θέμα αυτό. Μην με παρεξηγείς. Πάμε παρακάτω. Ψυχή μου, ναι, δεν αφορά. Αυτό είναι κάτι. Λοιπόν, ναι. Ξεκινάμε. Εδώ στην Ελλάδα έχω σώσει 16 ανθρώπους μετρημένους. Όσους δηλαδή συναδέλφους έχω χάσει. 16 ανθρώπους στο δρόμο. Κανένας δεν μου είπε μπράβο φίλε, τον έβγαλες μέσα από τα μάξι την ώρα που καιγότανε. Ξέρεις τι μου κάνανε? Μήνυση ότι χάθηκε και ένα τσαντάκι που ήταν μέσα. Αδερφέ. Πήγες και έβγαλες άνθρωπο από χαμένο αυτοκίνητο και του κάνανε μήνυση. Και μου κάνανε μήνυση γιατί έχασαν το τσαντάκι από μέσα. Οι γονείς του, πάμπλουτοι, 2 παιδιά. Στην Γλυφάδα έγινε αυτό. Και εγώ. Τρακάρισε και πήρε φωτιά. Και 15, ούτε 15 λεπτά μετά, κάνει ένα μπαμ το αμάξι. Και εμένα με τρέχανε, ας πούμε, στα δικαστήρια γιατί χάθηκε ένα τσαντάκι μέσα. Αυτοί είμαστε οι Έλληνες. Εσύ είχες ορμήσει και τον ανακοινωθεί. Δεν σου λέω αυτό. Πες μου πώς έγινε. Έχω 10 τέτοια περιστατικά. Το θέμα είναι ότι βούτυξα να πιάσω τον Αμερικάνο. Το πιο γελίο πράγμα που υπάρχει. Κάποιος πνίγεται να βαουσώσει ήμουν 6 χρόνια και βατραχάδους άλλα 16. Οπότε τι κάνω? Βουτάω να σώσω έναν άνθρωπο που πνίγεται, δηλαδή το αυτονόητο, έτσι. Σαν άνθρωπος και σαν επαγγελματίας, αν θέλεις. Τη δουλειά μου έκανα. Και βούτυξα να πιάσω αυτό και έγινα ο ήρωας του ήρωα, τον ήρωα, ο ήρωα. Στην Αμερική. Στην Αμερική. Και εδώ πήγες κατηγορούμενος. Κατηγορούμενος. Ελλαδάρα. Δεν υπάρχει. Ελλαδιστάν. Είναι τρομερό. Το ανάποδο έχει γίνει γιατί κάποια στιγμή έχει τύχει να έχεις κινδυνεύσει εσύ και κάποιος άλλος να έχει χρειαστεί να σε σώσει. Θες να σου πω μια πολύ ωραία ιστορία? Αμέ. Όταν ήμουν στη μονάδα, επειδή και εγώ κατάγομαι από μικρασιατική οικογένεια και όλα αυτά και με τους Τούρκους είχαμε έχουμε κάποιες φιλίες. Έχουμε αυτές τις φιλίες που έχουμε. Είχα στο μυαλό μου πολύ, γιατί ήμουν εκπαιδευτής στη μονάδα πάρα πολλά χρόνια, όλα τα χρόνια σχεδόν που ήμουν εκεί. Μέσα μου και στα τραγούδια που έβγαζε, γιατί είμαι και φοβερός ποιητής, έβγαζε τραγούδια, πάντα ανάφερα και κάτι για τους Τούρκους που δεν ήταν αυτό. Και πάντα είχα και μέσα μου ένα μένος το οποίο ήταν προσδιοριστό, αλλά το ήξερα στο DNA ότι υπήρχε. Στο DNA μέσα μέσα μου, στο αίμα μου υπήρχε πάντα. Στην ΚΟ λοιπόν, ένας ανάπηρος έχει μία γυναικάρα σαν εσένα. Και όχι θαυμάζω απλά τη γυναίκα, μπορεί να είναι η πιο ωραία γυναίκα που έχω δει στη ζωή μου. Γιατί είναι με τον ανάπηρο και είναι πολύ περήφανη που είναι με αυτόν. Μια γυναίκα σαν εσένα, αλήθεια στο λέω. Και πέφτουν εκεί πέρα κάτι του χώρου εκεί, να τραβήξουν τη γυναίκα, τον ανάπηρο να... Να τον από τον... Έλα τώρα μωρέ με το... Τώρα εδώ είναι... Και κάνω πολύ μεγάλη φασαρία. Φεύγω με τη μηχανή μου και στον επόμενο παράδρομο χωματινό πέφτω κάτω. Σοριάζομαι και ανοίγω όλο το κεφάλι μου. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου και αν έχω πάθει ατυχήματα που δεν μπορώ να σηκώσω τα χέρια μου από το αίμα που έχω χάσει. Σταματάνε αυτοί που με κυνηγάνε, λέει άστον αυτός είναι νεκρός, φεύγουμε. Έλληνες. Σταματάει το δεύτερο αμάξι που τέτοιοι, λέει τι είναι αυτός, αίματα πολλά θα μπλέξουμε. Φεύγουνε. Σταματάει τρίτο αμάξι, λένε μα αυτό, όχι, ναι, οι μισοί λέγαν ναι, οι μισοί λέγαν όχι. Η κοινή γνώμη είπε πάμε να την κάνουμε, θα μπλέξουμε. Πάλι καλά που δεν βάλα καμιά όπισθεν να σε αποτελειώσουν. Σταματάει λοιπόν το επόμενο αμαξάκι, βγαίνει κάτω ένας άνθρωπος, καινούριο αμαξάκι με νάιλον στα καθίσματα. Με κουβαλάει ο άνθρωπος, δεν καταλαβαίνω μες στο χαμό μου, προσπαθώ να του μιλήσω, μου μιλάει με σπαστά. Με βάζει στο τέτοιο, γλιστράω στον νάιλον εγώ από το αίμα, δεν μπορώ να συνέρθω. Μου σκίζει τον νάιλον ο άνθρωπος από το καινούριο αμαξάκι του για να σταθεροποιηθεί το κεφάλι με το γεμάτο αίματα. Πάει στο νοσοκομείο και ζητάει από τους νοσοκόμους να μην πούνε καν ποιος είναι. Και είναι ένας Τούρκος της περιοχής, από την ΚΟ, ο οποίος μου σώσε τη ζωή.